Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα νέο βίντεο του καναλιού. Σήμερα πετάμε με DJI Mini 5 Pro και πετάμε για συγκεκριμένο λόγο. Έχει κυκλοφορήσει από εχθές η καινούργια DJI Fly 1.19.5. Τι διαφορές έχει ή τι αναβαθμίσεις έχουν κάνει, δεν έχουμε ιδέα. Γιατί είναι από τις αναβαθμίσεις που βγάζει DJI και λέει βελτιώσεις εφαρμογής κτλ. Οπότε σήμερα νομίζω ότι το συγκεκριμένο τεστ είναι απαραίτητο για να δούμε ότι δεν έχουν χαλάσει κάτι. Γιατί εντάξει, ότι θα έχουν φτιάξει κάτι είναι σίγουρο. Βέβαια δεν ξέρουμε τι. Να πάμε γρήγορα μέσα να δούμε αν έχει αλλάξει κάτι στην εφαρμογή, στο μενού κτλ. Να φύγουμε range test, φωτογραφίες, τα κλασικά που κάνουμε πάντα. Πάμε λοιπόν μέσα. Είμαστε λοιπόν μέσα, δεν έχω βάλει ND, το ξέχασα, δεν πειράζει, δεν χάθηκε ο κόσμος, για να κάνουμε δοκιμή έτσι κι αλλιώς. Να δούμε λιγάκι αν έχει αλλάξει κάτι. Όχι, όχι, Max Altitude. Είναι το δικό μου, είναι σε 0 παιδιά, να σας το θυμίσω. Το Mini 5 Pro, δεν βλέπω να έχει αλλάξει κάτι, να έχει προσθεθεί κάτι. Η εφαρμογή όπως βλέπετε είναι η 1.19.5. Σιγά σιγά εντωμεταξύ, παρόλο που ο καιρός τις τελευταίες μέρες είναι χάλια, τώρα έχει κάνει μια διακοπή και μπόρεσα να κάνω το βίντεο. Αλλά από ό,τι ίσως ακούτε και στο background υπάρχουν και κοράκια. Οπότε θα ξεκινήσουμε σιγά σιγά τα πανηγύρια. Βέβαια, τι έχουμε ακόμα, Φεβρουάριο. Έχουμε ακόμα, νομίζω, ένα δίμηνο το έχουμε να μπορούμε να κάνουμε εύκολα πτήσεις. Πάμε να δούμε λίγο την απογείωση του DJI Mini 5 Pro. Δορυφόρους έχουμε πιάσει, αν και να υπενθυμίσω ότι το DJI Mini 5 Pro απογειώνεται και χωρίς δορυφόρους, γιατί τα έχουμε δοκιμάσει και τα έχουμε δείξει και σε βίντεο με τον LiDAR, τον αισθητήρα και όλα τα άλλα τα σχετικά. Έχει πολύ καλή συμπεριφορά. Οπότε να βάλω ένα γράφι για να τεστάρουμε το βίντεο και φύγαμε επί τόπου για τη δοκιμή μας. 1 χιλιόμετρο range test, υψόμετρο στα 40 όπως κάνουμε πάντα, και θα πάω από τα αριστερά του κτηρίου, γιατί στο σημείο που κάθομαι, ναι μεν στο παρκάκι, αλλά δεν είμαι υπερυψωμένο, είμαι λιγάκι πιο κάτω. Οπότε πάμε να δούμε. Δεν θεωρώ ότι έχει αλλάξει κάτι. Το σίγουρο είναι ότι δεν έχουν κάνει κάποιες αλλαγές συγκεκριμένες για κάποια μοντέλα. Πού είμαστε, 500 μέτρα σε λίγο. Από αέρα και τα λοιπά είμαστε εντάξει. Παιδιά, πάρα πολύ υγρασία, χάλια. Πολύ υγρασία. Και θερμοκρασία είμαστε εντάξει. Σκεφτείτε ότι αυτή τη στιγμή δεν φοράω μπουφάν. Είμαι με μια, ξέρετε, αυτές τις αθλητικές ζακέτες. Λοιπόν, 780, 790, 800 μέτρα υπεράνετα. Οπότε δεν θεωρώ ότι υπάρχει πρόβλημα. Και φτάνουμε στο χιλιόμετρο. Ας το πάω και λίγο παρακάτω έτσι για τη βόλτα. Αλλά τώρα που θα γυρίσω θα δείτε αυτό που σας λέω για την υγρασία. Φυσικά πετάω σε CE, αυτό νομίζω δεν χρειάζεται να το λέω πια, γιατί στις δοκιμές δεν υπάρχει. Κοιτάξτε η υγρασία, παιδιά, που έχει. Αυτό που βλέπετε εδώ είναι η υγρασία, αυτή η θαμπάδα είναι η υγρασία. Γιατί αν δείτε και γυρίσω εδώ, βλέπετε ότι είναι πιο καθαρό, γιατί δεν φαίνεται, δεν το φιλτράρει ο ήλιος. Εδώ μόλις κοιτάξω τον ήλιο, κοιτάξτε τι διάθλαση έχει στον ουρανό. Και είναι από την υγρασία. Χάλια μαύρα υγρασία, αλλά δεν πειράζει, εμείς τη δοκιμή μας θέλουμε να κάνουμε. Πάμε να δω, να έρθω λίγο πιο πίσω και να βγάλουμε 2-3 φωτογραφίες. Εδώ μάλλον πάνω από αυτό το πάει και αυτό όπως βλέπετε. Εντάξει, δεν πειράζει, να κάνουμε. Κάποτε πέταγα το αβάτα, αλλά δεν βλέπω. Θα έχω τον ήλιο στην πλάτη και πάμε να δούμε, να σταματήσω το βίντεο, να πάμε να βγάλουμε φωτογραφίες, να δούμε ότι είναι όλα καλά. Ωραία. Να γυρίσουμε την κάμερα, να δούμε ότι είναι όλα καλά. Τέλεια. Να το κάνουμε και χειροκίνητα. Πολύ ωραία. Και αν πατήσω μία φορά γυρνάει πίσω, κεντράρει. Το zoom. Πολύ ωραία. Και πάμε να δούμε τώρα ένα πανόραμα. Και τι θα κάνουμε? Να κάνουμε, ρε παιδιά, ένα sphere. Έτσι για να το... Όχι, ας κάνω ένα wide angle και τελειώνουμε. Να δούμε ότι όλα είναι καλά. Και το wide angle μας έχει βάλει ένα αεράκι που ελπίζω να της διαλύσει την υγρασία, αλλά δεν ξέρω.
Μια χαρά και το πανόραμα και θα γυρίσω προς τα πίσω για να κάνουμε ένα quick shot, το οποίο θα είναι drone, ας πούμε, ή μπορεί να είναι και rotate. Θα δούμε κάτι διαφορετικό, γιατί τόσα χρόνια κάναμε drone. Τώρα που έχουμε να δούμε κάτι διαφορετικό, ας κάνουμε κάτι διαφορετικό. Και φυσικά θα πάω να στοχεύσω σε αυτό εδώ το κτίριο, το οποίο είναι ό,τι πρέπει, γιατί ξεχωρίζει. Και θα πάω, σταμάτα, πήγα να διαλέξω αντικείμενο αλλά δεν ισχύει αυτό στο rotate, οπότε πατάω να ξεκινήσει. Νομίζω το έχω βάλει προς τα πίσω. Αν δεν το έχω βάλει προς τα πίσω, όχι, το έχω βάλει προς τα μπροστά, αλλά δεν πειράζει. Θα περάσουμε πάνω από το κτίριο και μια χαρά εκτελείται και η μανούβρα του rotation στα quick shots. Οπότε τουλάχιστον από άποψη λειτουργικότητας, πάμε πάλι στο βίντεο, δεν έχει γίνει κάποια αλλαγή και όλα είναι ok. Να δούμε, μιας και είμαστε εδώ, να δούμε ότι και το tracking, η αναγνώριση των αντικειμένων δουλεύει κανονικά, και από ό,τι βλέπω να βρούμε και ένα αυτοκίνητο, να πάρουμε αυτόν εδώ. Όπως βλέπετε, μια χαρά δουλεύει και το tracking, άρα είμαστε όλα καλά και δεν υπάρχει κανένα θέμα. Τώρα θα το χάσουμε γιατί πάει πίσω από το κτίριο και εγώ το σταματάω. Πολύ ωραία. Μπορεί να βλέπετε λίγο θολά τα χρώματα, αλλά αυτό έχει να κάνει με το γεγονός του ότι έχω βάλει το Mini 5 Pro και τραβάει D-Log M για καλύτερο dynamic range γενικότερα. Ερχόμαστε σιγά σιγά πίσω για την προσγείωσή μας. Το DJI Mini 5 Pro έρχεται για να κάνουμε την προσγείωση. Είναι λίγο, αν θυμάστε καλά, στο hover test εδώ πέρα είχα κάνει την πατάτα και το είχα προσγειώσει στο χώμα, αλλά τώρα θα προσέξουμε να μην την ξανακάνουμε, να μην ξανακάνουμε το ίδιο λάθος. Ωραία, είμαστε αρκετά μέσα νομίζω και πάμε για προσγείωση. Τέλεια, είμαστε κάτω, εφαρμογή 1.19.5, χωρίς να έχουμε κάποιες συγκεκριμένες πληροφορίες από την DJI. Κάντε την αναβάθμιση, δεν υπάρχει κανένα θέμα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, όλες οι λειτουργίες είναι έτσι όπως πρέπει να είναι. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια σας από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!